Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα σας φτιάξω εύκολα γιορτινά σοκολατάκια με μόνο 3 υλικά. Πάμε να τα φτιάξουμε. Κλασικά θα χρειαστούμε ένα γυάλινο μπολ, 3 ώριμες μπανάνες, τις πολτοποιούμε με ένα πιρούνι, το αφήνω στην άκρη, θρηματίζουμε 800 γραμμάρια μπισκότα digestive. Και τώρα θα προσθέσουμε το μπισκότο στην μπανάνα και θα ανακατέψουμε μέχρι που να σχηματιστεί μια ζύμη. Έχει σχηματιστεί το ζυμαράκι μας. Βλέπετε τι ωραίο ζυμαράκι έχει γίνει. Φυσικά εσείς μπορείτε να κάνετε τη μισή δόση για να βγάλετε λιγότερα σοκολατάκια. Μετράμε 25 γραμμάρια ζύμη για κάθε σοκολατάκι. Και θα τα βάλουμε στην κατάψυξη για περίπου μία ώρα. Το επόμενο βήμα είναι να λιώσω 360 γραμμάρια λευκή κουβερτούρα και λιώνουμε την κουβερτούρα σε μπεν μαρί. Αφού μας λιώσει η κουβερτούρα θα ρίξω 10 γραμμάρια ηλιέλαιο. Τα βγάλαμε και από την κατάψυξη, οπότε μέσα στην κουβερτούρα και με 2 πυρουνάκια έτσι να το φέρουμε 2-3 βόλτες. Λίγες πολύχρωμες πέρλες από πάνω για πιο χριστουγεννιάτικο και με τον ίδιο τρόπο θα κάνουμε όλα τα σοκολατάκια. Και φυσικά για να σταθεροποιηθούν τα σοκολατάκια τα βάζουμε στο ψυγείο. Άλλο ένα βίντεο φίλοι μου έχει τελειώσει. Να φτιάξετε όλα αυτά τα εκπληκτικά σοκολατάκια. Είναι μόνο με 3 υλικά, χωρίς πολλά λιπαρά. Ωστόσο εσείς φίλοι μου κάντε ένα like, μια κοινοποίηση για να το δουν οι φίλοι σας, γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.